Διασχίσαμε τον κεντρικό δρόμο Μαραθοκάμπου με την υπέροχη θέα του βουνού. 3 χιλιόμετρα ακόμα, βάλαμε λίγη μουσικούλα να γουστάρουμε. Πήγαμε! Πήγαμε! Η σπηλιά βρίσκεται στην ανατολική πλευρά του όρους Κέρκης, του ψηλότερου βουνού του Αιγαίου, και η πρόσβαση είναι λιγάκι δύσκολη. Είναι τεραστάκι γουρούνα, παιδιά. Δεν μασάει μία. Δείτε δρόμο εδώ. Φτάσαμε. Φαίνεται να φτάσαμε. Εδώ έχουμε την πινακίδα, σπηλιά Πυθαγόρα. Έχουμε κάποια αυτοκίνητα τα οποία έχουν σταματήσει εδώ, άρα μάλλον είμαστε στο σωστό μέρος. Έχουμε κάποιο μαγαζάκι εδώ, φαίνεται, πουλάει πράγματα. Και η διαδρομή. Ναι, αλλά και η διαδρομή ήταν όλα τα λεφτά, δεν ήταν? Τέλεια ήταν. Σκεφτόμουν ανεβαίνοντας ότι ο Πυθαγόρας ανέβαινε εδώ, σωστά? Ανέβαινε και δεν ξέρουμε πόσο συχνά ανέβαινε. Η ερώτηση είναι αν κατέβαινε, ναι, αν ζούσε εδώ. Τώρα θα μας πούνε οι ντόπιοι, δεν ξέρουμε τίποτα. Εμείς απλώς ξέρουμε ότι εδώ είναι η σπηλιά του. Δεν ξέρουμε τι δουλειά έκανε εδώ. Τώρα, αν το Πυθαγόρι θεώρημα το σκέφτηκε εδώ. Εντάξει, δεν το σκέφτηκε κιόλας. Εδώ που τα λέμε, παιδιά, να το ξέρουμε αυτό. Το Πυθαγόρι θεώρημα υπήρχε πριν τον Πυθαγόρα, τουλάχιστον 2.000 χρόνια πριν. Απλώς ο Πυθαγόρας ήταν αυτός ο οποίος μας άφησε πολλές αποδείξεις. Και γι' αυτό πήρε το όνομα, λοιπόν, Πυθαγόρη. Αλλά δεν το έβγαλε ο ίδιος, να το πούμε έτσι. Ποιος το έβγαλε? Δεν ξέρουμε. Ξέρουμε ότι οι Βαβυλώνοι πάντως το γνωρίζαν ήδη περίπου 2.000 χρόνια πριν τον Πυθαγόρα και μάλιστα υποπτευόμαστε ότι το γνωρίζαν ακόμη και πιο παλιά. Άρα είναι ένα πολύ αρχαίο θεώρημα, το οποίο απλώς το απέδειξε ο Πυθαγόρας με αμέτρητες μεθόδους. Εκατοντάδες αποδείξεις μας άφησε και ένα βιβλίο γεμάτο με τις αποδείξεις αυτές. Όπως και να έχει, πάμε να δούμε τη σπηλιά. Ανεβαίνουμε λοιπόν εδώ σκαλιά. Είναι λίγο απότομα, παιδιά. Και είναι άπειρα. Ένα διαλυματάκι ανεβαίνοντας. Εμείς το πάμε σε ρί, αλλά ναι, είναι απότομα, είναι δύσκολα, δεν είναι και το πιο εύκολη ανάβαση. Ήδη έχουμε φτάσει, πιστεύω, τουλάχιστον στη μέση της διαδρομής με τα σκαλοπάτια και έχει καταπληκτική θέα. Ω, δες εδώ θέα. Το βουνό, ο βράχος. Απίστευτο. Και δέντρα από την άλλη μεριά. Εμείς και η θάλασσα. από κάτω από τη θάλασσα. Διασχίσαμε δηλαδή έναν δρόμο που μας έφερε πάνω στο βουνό λίγο-λίγο. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε. Φύγαμε. Για να φτάσετε στην σπηλιά πρέπει να ανεβείτε μια απότομη σκάλα 340 σκαλοπατιών σκαλισμένων στο βράχο. Εδώ έχουμε λαό που μας εμψυχώνει πάνω. Όσοι τα κατάφεραν, να ξέρετε ότι στο τέλος γίνεται πιο απότομο. Οπότε όσοι έχουν προβλήματα κινητικά, καλησπέρα, χαίρετε, τι κάνετε, παιδιά? Γεια σας, εδώ έχουμε τους ήρωες που φτάσατε νωρίτερα. Πώς ήταν η σπηλιά, παιδιά? Ήταν πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Καλησπέρα. Πού μας είπατε να πάμε? Να πάτε στα Καλαδάκια. Είναι κοντά. Ναι, είναι 10 λεπτάκια από εδώ περίπου το αμάξι. Φοβερή σπηλιά, αξίζει πάρα πολύ να πάτε, να δείτε τη θέα. Θα τη δούμε. Θα πάμε μετά από εδώ αν είναι. Τέλεια, ωραία. Ευχαριστούμε, Καλά να παιδιά. περάσετε. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Λοιπόν, ιστορικές στιγμές. Πάμε να μπούμε στη σπηλιά του Πυθαγόρα. Κοίτα εδώ πάνω τι ωραίους σχηματισμούς έχουμε. Πολύ ενδιαφέρον. Κάποιος γεωλόγος εδώ στα σχόλια θα μπορέσει να μας πει πώς ονομάζονται αυτά. Θα δούμε λίγο εδώ αυτό το ωραίο σχηματισμό που έχουμε εδώ μέσα. Αυτή η μικρή σπηλιά. Εγώ καταλαβαίνω γιατί του άρεσε να έρχεται ο Πυθαγόρα. Είναι σαν είσοδος σπηλιάς, να το πούμε αυτό. Είναι σαν μια είσοδος και εδώ βλέπουμε ότι δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Αλλά είδα ότι έχει και κάτι ακόμη. Εδώ έχουμε ένα εκκλησάκι και αμέσως μετά έχουμε κάποιον διάδρομο ή κάτι τέτοιο. Πάμε να δούμε. Εδώ έχουμε ένα εκκλησάκι, παιδιά, και από εδώ βλέπουμε ότι συνεχίζουμε προς τα κάτω. Περίμενε, Νίκη. Φοβάμαι. Πάμε μαζί, έρχομαι. Προχωράμε στο σπήλαιο. Εδώ, παιδιά, έχει ψύχρα αυτή τη στιγμή. Έχει μια δροσιά. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που συμβαίνει. Έπεσε η θερμοκρασία πολύ απότομα. Ναι, είναι σαν να είμαστε 5 με 10 βαθμούς κάτω. Ξαφνικά, πολύ ξαφνικά. Δεν ξέρω αν φαίνεται τίποτα. Φαίνεται κάτι. Εγώ βλέπω εσένα, για παράδειγμα. Και εγώ βλέπω εσένα. Τέλεια. Από εδώ βλέπω κάποιος έχει φτιάξει ουσιαστικά μία... πώς να το πούμε, γέφυρα, είναι διάδρομο, να το πω έτσι. Εδώ για να μπορούμε να περπατήσουμε και να μπούμε πιο μέσα. Wow.
Εδώ έχουμε νερό που λιμνάζει. Είναι σαν μια μπανιέρα μέσα στη σπηλιά και έχουμε φτάσει στο τέλος της σπηλιάς. Ουσιαστικά στο τέλος του διαδρόμου, στο τέλος που μας επιτρέπεται να φτάσουμε, να το πω έτσι. Δεν μπορούμε να σας δείξουμε και πολλά παιδιά. Αυτό ήτανε. Φτάσαμε στο τέλος. Πηγαίνουμε προς τα έξω τώρα. Το συναίσθημα είναι πραγματικά μοναδικό να βρίσκεσαι στη σπηλιά του Πυθαγόρα. Τον Κωνσταντίνο τον έπιασε ρίγος. Λοιπόν, την επόμενη φορά που θα έρθω θα επιστρέψω με ένα βιβλίο γεμάτο αποδείξεις του Πυθαγορείου θεωρήματος, τις οποίες θα εφεύρω εγώ. Μόλις βγήκαμε από τη σπηλιά και Σαν να άλλαξε εποχή ένα πράγμα. και ανέβηκαν 10 βαθμοί. Και επίσης μπορούμε να δούμε αυτή την πινακίδα. Προσοχή, κίνδυνος, απαιτείται άδεια για την είσοδο. Ούψ! Και πάμε να δούμε για άλλη μια φορά αυτήν την υπέροχη θέα. Πω, τι ζέστη έχει εδώ πέρα. Αλλάξαμε εποχή. Για να δούμε εδώ. 3, 2, 1 και... Σε αυτές τις σπηλιές, ο μαθηματικός και οι ακόλουθοί του, κρυμμένοι από την κοινωνία και τον τύραννο Πολυκράτη, ζούσαν ως ασκητές. Επόμενη στάση, παραλία Λιμνιώνας. Πήγαμε. Πήγαμε! Και τώρα κατευθυνόμαστε προς την παραλία Λιμνιώνα, που απέχει περίπου 8,3 χιλιόμετρα από τη σπηλιά. Τέλεια, τώρα το κάθισμα έχει σκιούλα. Να μην τζουρουφλιστούμε όπως πριν. Φτάσαμε λοιπόν, παιδιά. Εδώ έχει ένα beach bar που λέει ελάχιστη κατανάλωση 5 ευρώ και έχεις δωρεάν ξαπλώστρα μαζί με την κατανάλωση. Ωραία φαίνεται. Φαίνεται πανέμορφη βασικά, όχι απλά ωραία. Όμορφο νερό. Είναι καταγάλανο, είναι... Wow. Δεν υπάρχει. Δεν το espresso, ένα ωραίο το καφεδάκι με 3,5 ευρώ και έχεις φυσικά και την ξαπλώστρα δωρεάν. Η παραλία Λιμνιώνας περιβάλλεται από έναν κόλπο που την προστατεύει και γι' αυτό έχει σχεδόν πάντα ήρεμα νερά. Εκτός από τις υπερχαλαρωτικές ξάπλες που μπορείς να κάνεις στις ξαπλώστρες, αξίζει να κάνεις επίσης μια δροσιστική βουτιά σε αυτή την υπέροχη αμμώδη παραλία με τα πεντακάθαρα νερά της. Και όλα αυτά με την καταπληκτική θέα του βουνού Κέρκη. Φυσικά έκανα και εγώ τη βουτιά μου και απόλαυσα την ηρεμία που μπορεί να σου προσφέρει το νερό της θάλασσας. Μια καλή εντύπωση μου έμεινε εμένα από αυτή την παραλία. Και εμένα το νερό ωραίο, αλλά λίγο κρύο. Λίγο κρύο. Και τώρα πάμε. Πάμε στην Ψηλή Άμμο. Να πούμε. Ναι, να πούμε ότι εδώ πέρα πέφτει σκιά μετά από μια ώρα. Εδώ κατά τις 6 ώρα, 5,5 ώρα πέφτει ο ήλιος γιατί πίσω μας υπάρχει ένας λόφος και ο ήλιος κρύβεται πίσω από αυτό το λόφο. Αν θέλετε βέβαια να κρατήσει λίγο παραπάνω θα έρθετε στην αριστερή μεριά της παραλίας και εκεί θα έχετε ήλιο για λίγο παραπάνω. Η δεξιά μεριά της παραλίας εδώ δεν έχει καθόλου ήλιο αυτή τη στιγμή. Anyway, πάμε για Ψηλή Άμμο. Είναι μια πολύ διάσημη παραλία και θέλω να δω με τα μάτια μου αν είναι όντως τόσο καλή όσο λένε. Η απόσταση μεταξύ των δύο παραλιών είναι περίπου 2,7 χιλιόμετρα. Παρκάρουμε εδώ πάνω στο δρόμο ή σε αυτήν εδώ την περιοχή που υπάρχει πριν κατέβουμε για την παραλία και το παίρνουμε με τα πόδια. Παιδιά, λοιπόν, βλέπουμε ότι εδώ έχει ένα εστιατόριο πριν φτάσουμε στο δεξί μας χέρι με πισινούλα και φαγητά και ποτά και απ' την άλλη φυσικά έχουμε και άλλη μία εκτός αν είναι η συνέχεια του ίδιου μαγαζιού, αλλά έχουμε τέλος πάντων δύο μεριές που μπορούμε να επιλέξουμε να καθίσουμε και να πιούμε κάτι, να φάμε κάτι πριν φτάσουμε στην παραλία. Βλέπω εδώ και μία πινακίδα, λέει δωρεάν ομπρέλες με ελάχιστη παραγγελία 6 ευρώ. Μάλιστα, και έχουμε ξαπλώστρες και ομπρέλες κάτω στην παραλία. Φαίνεται μια πολύ ωραία και ήρεμη παραλία. Ωραία παραλία και έχει ακόμα ήλιο σε αντίθεση με την προηγούμενη. Ναι, να το πούμε και αυτό. Εδώ υπάρχει ήλιος και μιλάμε τώρα, είμαστε μετά τις 6 το απόγευμα εδώ πέρα. Πολύ καλό αυτό, πολύ θετικό. 6,5 για την ακρίβεια. 6,5 ώρα και έχουμε ακόμη ήλιο.
Υπέροχα. Πάρα πολύ μαλακή. Πραγματικά, Είναι σαν πούδρα, μιλάμε. με το που φάτισα είναι τόσο ωραία. Μου φαίνεται ότι θα μείνω στην άμμο εγώ εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι ψηλή και Είναι μαλακή. όντως ψηλή. Εντάξει, το νερό είναι Κανένα για άλλη πρόβλημα. μια φορά καταπληκτικό. Πω, δες εδώ. Δες εδώ, είναι πεντακάθαρο. Θα βλέπεις όλα μέσα. Μποτσαλάκια, Μποτσαλάκια. ό,τι θες μέχρι μέσα. Βλέπω εκεί είναι ριχά. Μέχρι αρκετά βαθιά θα έλεγα. Η ψηλή άμμος κρύβεται με επιτυχία στους βράχους από τους ανέμους και καλύπτεται με πυκνή βλάστηση. Το νερό της ήταν παρόμοιο με αυτό της παραλίας του Λιμνιώνα, ιδανικό για χαλάρωση και κολύμπι. Λοιπόν, Πάρα πολύ ωραίο. Δροσερό, καθαρό μέσα. Να πούμε ότι πατάς μέχρι πολύ βαθιά. Είναι ριχά δηλαδή μέχρι τα βαθιά. Και αυτό ήταν ευχάριστο γιατί κολυμπούσα και έβλεπα κάτω την άμμο μέχρι βαθιά. Πολύ ωραίο, το πετύχαμε λίγο αργά στο τέλος της ημέρας. Έχει αρχίσει όντως να πέφτει ο ήλιος εδώ πέρα. Αλλά το χάρηκα πάρα πολύ. Πραγματικά αξίζει αυτή η παραλία. Επόμενη στάση. Ποια είναι η επόμενη στάση? είναι στο Επόμενη στάση, ξενοδοχείο. Μετά από την στάση μας στο ξενοδοχείο, κατευθυνθήκαμε προς τον όρμο Μαραθοκάμπου, το οποίο είναι ένα γραφικό ψαροχώρι. Όμως ήταν πολύ ήσυχα και έτσι γυρίσαμε πάλι προς τον κάμπο Μαραθοκάμπου για να φάμε εκεί. Μετά από μια σύντομη επίσκεψη στον όρμο Μαραθόκαμπου, Ναι, αποφασίσαμε λοιπόν να γυρίσουμε στον κάμπο Μαραθόκαμπου γιατί ήταν πολύ ήσυχα, δεν είχε μουσική. δεν είχε μουσική πουθενά. Ήταν όμορφο, αλλά εντάξει. Είχε ένα μαγαζί ωραίο το οποίο ήταν γεμάτο, σωστά. Ναι, αλλά. Και έπρεπε να περιμένουμε. Ναι, 15 λεπτά. Οπότε επιστρέψαμε εδώ, στα γνώριμα λιμέρια. Κάμπος Μαραθοκάμπου. Εδώ είναι πολύ πιο ωραία, παιδιά. Ναι, είναι λίγο πιο busy, έχει πιο πολύ κίνηση. Ο όρμος είναι ωραίος, έτσι ρομαντικός, ήσυχος. Αν φτάσεις και νωρίς να πετύχεις έτσι ένα ωραίο μαγαζάκι με μουσικούλα. Αν σ' αρέσει η μουσικούλα, αξίζει να πας νωρίς. Βρήκαμε αυτό το μαγαζί, το οποίο βρίσκεται στην πλευρά της παραλίας. Είχε ωραία μουσική και έτσι μπήκαμε για να φάμε και να πιούμε. Πήραμε μια χωριάτικη σαλάτα, ένα χάμπουργκερ, μια μπύρα και ένα κοκτέιλ. Όλα μαζί κόστησαν 27,50. Φάγαμε λοιπόν και ήπιαμε και κλείνουμε το επεισόδιο εδώ. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο όπου θα επισκεφθούμε το Ηραίο, την παραλία Καλαδάκια και άλλα πολλά. Αυτό είναι ένα τεστ για να δούμε πώς ακούγεται το μικρόφωνο χωρίς το κάλυμά του, το οποίο μάλλον το αφήσαμε στο λεωφορείο. Τι προτιμάς? Εγώ λέω. Κόλλησα.